Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Ένα νέο βιντεάκι θα παίξουμε από το PlayStation. Δεν σας έχω δείξει ποτέ PlayStation μου. Ναι, FIFA Street. Δεν θα μπει γιατί δεν ξέρω, δεν με αφήνει. Κάτσε να προσπαθήσουμε. Ναι, θα παίξουμε κάτι άλλο. Έχω και Minecraft. Θα παίξουμε Minecraft πρώτα. Αν πάει αυτό το βιντεάκι πάρα πολλά likes και subscribe και πολλές προβολές, θα κάνω part 2 πάλι PlayStation. Θα μου πείτε τώρα στα comments ποιο PlayStation έχει, γιατί μου αρέσουν παραπάνω λίγο τα παλιά. Έχω το PlayStation 3 από όταν ήμουν από μικρός. Γι' αυτό. Ναι, γιατί τώρα θα μου πείτε τι λέει Italian server. Είναι στα Ιταλικά. Το είχε ο ξάδερφός μου και μου το είχε δώσει πριν 2 χρόνια, κάπου εκεί, 2-3 χρόνια, και πριν 1 χρόνο το ξαναβρήκα το PlayStation και είπα ας κάνουμε μετά από πολύ καιρό βιντεάκι. Νομίζω άμα δεν κάνω λάθος 3 μήνες, αλλά πάμε να μπούμε. Τώρα περιμένουμε να μπούμε, να είμαστε. Ελπίζω να με βλέπετε καθαρά, να με βλέπετε χάλια. Μια χαρά νομίζω θα με βλέπετε. Και τώρα άμα βάζω τα ακουστικά, γιατί είμαι με τα ακουστικά, θα ακούγατε και τη μουσική, είναι πολύ ωραία. Εμένα πάντως μου αρέσει. Πρώτα θα πάρουμε κάποια ξύλα αναγκαστικά. 4 ξυλάκια. Τώρα πρώτον crafting table, ξύλο. Ναι, τι είπα τώρα, τίποτα. Φανταστώ δεν έχει μπαταρία, ρε. Σε φάσα τρελαθώ. Παίρνουμε ξύλο, μα θα πάρουμε torch. Ναι, ξέρω. Κάτσε λίγο. Ναι, ξέχασα στο crafting table αυτά. Πω. Να τα. Πρώτα θα πάρουμε αυτό. Θα πάλι εδώ wool. Πάρουμε εδώ sticks. Ναι, χαζός που είμαι. Τέλος πάντων, πάμε εδώ. Το ένα ξύλο που μας έχει μείνει. Αχ, το χεράκι μου. Δεν θα παίξουμε μόνο το Minecraft, θα παίξουμε για λίγο. Αλλά όχι πολύ, γιατί και εγώ δεν μου άρεσε και πολύ το Minecraft. Πάμε εδώ, θα χρειαστούμε τη σπαθή. Αυτά τα 3. Οκ, παίρνω και το όπα. Σπάω. Τώρα θα παίρνω R2. Ένα τρίγωνο. Όπα. Θα φάω και το κρέας φυσικά. Θα τα χαζομάρα. Και τα παιδάκα. Και τα λέω. Ωραίο είναι. Black. Ειδικά από PlayStation. Ναι. Και παιδιά, τώρα που το θυμήθηκα, το 16 το Minecraft, γιατί είναι το 3, και έχει αυτό, άμα το έχετε δει από το ραντομάκι κάτι, δεν θυμάμαι, νομίζω, είχε και κάτι νούμερο ότι όποιο προλάβω από το 2016, όσο εγώ είμαι από PlayStation του 3, γι' αυτό το έχω ακόμα, αυτό που κάνεις έτσι. L2, ναι, το έχω, τετράγωνο. Θα κάνω crafting table, έχω κάνει. Δεν τα έχω κάνει αυτά. Τώρα πρέπει να περιμένω πάρα πολύ ώρα. Πάμε να πάρουμε και αυτό το ξύλο εδώ που είναι ήδη έτοιμο. Μπατζά, το πάρω. Καλύτερα πρέπει να σπάσω δέντα. Και όποιος βλέπω εκεί πάνω στα αριστερά, είχε ένα ανθρωπάκι.
Παίρνουμε εδώ τα craft. Πάμε, μαζέψαμε. Πάμε εδώ πάλι, πάω. Ναι, έχω πάει, δεν τα έχω πάρει. Ναι. Cobblestone, κάτσε να πάρω πρώτα. Οπα, κατά λάθος κομπή. Έλα φίλε. Πάμε τώρα να πάρουμε Cobblestone. 8 Cobblestone. Εντάξει. Τι λες ρε. Καφέ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τώρα πάμε στο crafting table. Πάμε το βάλουμε ένα φούρνο. Κάτσα. Τώρα L2 το φούρνο. Ναι. Ναι. Μάλλον πρέπει να πάρω το αυτό 4. Αυτό 4 ταμπλό. Θα πάμε πάλι εδώ στο craft table. Θα τα κάνουμε έτσι. Τώρα πάμε για πόρτα. Torch. Ξέρω αν δεν κάνω λάθος. Θα πάρουμε ένα cobblestone. Κάτσε. Να το cobblestone. Τώρα και τώρα θα γίνει, όμως δεν κάνω. Μη γίνει αυτό που σκέφτομαι, ότι θα το σκοτώσω. Και έγινε αυτό που το σκεφτόμουν. Νομίζω με αυτό κάνω εδώ, όχι. Κάτω το. Τώρα πρέπει να βρούμε ένα δέντρο. Φέρνουμε. Από αυτό. Τώρα πάμε. Κάτσε, τώρα θα γίνει αυτό, πιστεύω, θα είμαι πανσίγουρος. Θα γίνει. Έπεσε το κινητό μου. Συγγνώμη παιδιά. Νομίζω να φαίνεται καλά τώρα. Να το. Φαίνομαι αυτά τώρα, λέει. Πάω. Ένα torch. Όχι. Πάω. Πάω. Άντε για τώρα. Τώρα μπορώ να φύγω. Αν δεν κάνω λάθος. Το πλήγω. Κάτσε, περιμένουμε τώρα λίγο. Ναι, μπλα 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 μπλα. Λέξεις μαλακής εκεί πάνω. Ναι. Ναι, σαν να κάνω και το glass. Νόμιζα ότι δεν το κατάλαβα. Που εδώ γίνει. Κομμάτι. Κάτω. Ωπα. Να το, τώρα μπορώ να φύγω. Άντε από εδώ. Τώρα παιδιά. Ωπα. Παίρνουμε ένα από το. Αυτά δεν τα χρειάζομαι καν. Τι ακούσα, αφού έχω ακουστικά τώρα. Δεν τα χρειάζομαι, τα χρειάζομαι. Τώρα θα ούτε τα χρειαστώ. Αυτό, ειδικά όχι, ούτε αυτό.
Τώρα αυτό. Τι κάνεις βρε χαζομάρα. Πά. Φως εδώ. Πάνω εδώ, κάτσε. Τα κάτω είναι τα πιο... Φέρτε αυτά. Και φυσικά δεν θα είναι εδώ. Παπ. Οκ, μια χαρά. Θα θα πείτε μόνο αυτά τα δύο. Φυσικά και όχι. Δεν θα είναι αυτά τα δύο. Τώρα εδώ είναι τα cobblestone. Εδώ είναι τα iron. Αυτό δεν τα χρειάζομαι καν. Τώρα. Η μουσική την ακούω και εγώ λίγο. Και τα ακουστικά. Αυτά ναι, ας τα αφήσω λίγο εδώ. Και. Πα. Και ένα πόλεμο κάνω. Τα. Κοίτα. Θα με πετύχουν. Ναι. Δεν ξέρω τι έπεισε αυτό εκεί, αλλά... δεν βλέπω κάτι. Τώρα πάμε να πάρουμε αυτά εδώ. Ναι, το water bucket θα μας χρειαστεί. Θα μας χρειαστεί. Μια χαρά. Πάμε τώρα. Γεια. Γερόνιμο. Γιατί μου φεύγεις, τυχερός είσαι. Και πάμε για Γερόνιμος. Μόνο να μην φύγουν. Παπ, το κάνω το πιο. Κάτσε μπλάκα, πως πήδα ώρα. Περιμένετε. Ευχαριστώ. Μην νομίζετε θα μου φύγετε. Πα, ένας. Πα. Και τώρα σαν να πάει το κεφάλι. Πα. Χριστός. Εδώ δεν έχει τίποτα. Πάμε εδώ τώρα. Τι κάνετε κι εσείς εδώ. Παρέα. Και Γερόνιμος. Ναι. Και εσύ Γερόνιμος. Δεν ξέρω αν ακούγεται τα κουμπιά μου. Παπ. Ειδικά ακούω τους πέφτουν. Θα σας ανοίξω σε λίγο. Τώρα πάμε στα γουρανάκια. Σας ονομάσω Μπάμπι και τον άλλο Κακά. Κακάκια. Και πεθαίνει ο Κακάκιας. Και σε λίγο καιρό πεθαίνει και ο Μπαμπάκης. Πάμε τώρα στα προβατινάκια. Προβατινάκια πέθανε ο Κλαράκης, πέφτει και ο Παπάκης. Έπεσε κι ο άλλος. Τώρα πάμε στις κάρτες. Μόνο να μην μου φύγει γιατί θα τη σκοτώσω. Χαχα, Χριστές. Πού πας ρε. Άστα από εδώ. Άλλοι, μόνο αυτές οι δύο. Νομίζω ότι θα είχε παραπάνω, αλλά τέλος. Τώρα, τι είναι αυτό, τίποτα, ναι. Θα πάρω τα ψάρια, άμα δεν κάνω λάθος, ναι. Παίρνουμε καρότα, μπουμ, θα χαίρουμε σκύλο. Τι χαζομάρες πήρα, δεν τις χρειάζομαι καν. Τώρα, αυτό. Φέρει και αυτό, δεν ξέρω πότε. Φέρει και αυτό. Αυτό δεν το χρειάζομαι καν. Τώρα, egg. Ξέρεις τώρα. Κάποιοι. Μη μου έρθει ένα ζόμπι γιατί θα το φάει. Όταν έρθει ζόμπι. Ζομπάκι. Δεν βλέπω ένα ζομπάκι εδώ, αλλά... Ρε ζομπάκι. Δεν έχει κανένα ζομπάκι. Όχι σκέλτο.
Ναι, τι άτοχος είμαι. Άστα από εδώ βρε. Μικρά μπεμπαμπάκια. Τέλος πάντων, πάμε κάπου αλλού, γιατί βαριέμαι και λίγο. Ω, πόσα με τρόμαξε. Έλα, πάμε μαζί ρε. Κοίτα, κοίτα. Ωραία. Πα, καπούτ. Τι έγινε, τι έγινε. Κάνουμε, να κάτσε να δούμε. Άστα από εδώ βρε, έμπλακα κάνω. Άστα από εδώ. Ναι. Δεν μπράσω, μου θα το φάω. Τώρα θα χρειαστούμε το πιξάκι και θα ξέρεις. Αερονάκι. 9. Μετά δεν ξέρω 18. Μετά δεν ξέρω καν. Μετά δεν ξέρω καν. Τέλος πάντων, αυτό το... Γιατί δεν μπορώ να πηδήξω ρε φίλε, αυτό είναι το κακό. Να. Α, ναι, με αυτά μας δίνει ομπζιντενάκι. Νομίζω να είναι λάθος, μας δίνει ομπζίντα. Ναι. Να το φτιάξεις πόσο θέλει μπλάκα μπλά. Αλλά τέλος πάντων. Δούμε λίγο πόσα έχω. 16 σημαίνει ένα τέτοιο 8 δίνει. Καλό. Έχω το πιο speedrunner. Πα. Πέφτει το παλικάρι. Πάμε τώρα. Κάτσε ρε. Πάμε να κοιμηθούμε πρώτα. Θα πω σε αυτό το σπίτι με έχει κρύβει. Άντε. Μόνο μην έρθει ένα ζομπάκι εκεί έξω από την πόρτα. Τι μετά. Τι λες ρε. Πα. Θα μας... Πάμε τώρα πάνω σε αυτό το σπιτάκι. Το έχω ξαναπαίξει, έχω ξαναπαίξει, όμως έχω να παίξω καιρό. Πάπε εδώ ένα. Πάπε εδώ. Προσπαθεί έχω ήδη, αλλά θα πάρω και ένα άλλο. Δεν ξέρεις τι θα γίνει. Φέρ' το και αυτό. Δεν μπορώ να το πάρω αυτό. Το κιτ, πλην πλαν πλον, κοπάκι με 1, 2, 3, 4, 5. Α, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Σκέλετο. Σκέλετο είσαι τυχερός. Μην πεις δεν μπορώ να το βάλω. Σαπισμένο. Α, εντάξει πάμε. Ναι, τώρα πού πάμε, ναι. Τώρα πάμε. Παιδιά, λέτε να... Παιδιά, γιατί βαρέθηκα και λίγο Minecraft. Να προσπαθήσουμε μήπως μπούμε λίγο FIFA Street. Παίξαμε όσο παίξαμε Minecraft. 19 λεπτά, ναι, πολλά είναι. Ας πούμε και μια FIFA Street μήπως μπει. Ρε φίλε, κάτσε. Όχι. Όχι. Πήγαινε κάτω. Σε παρακαλώ. Εγκαστικά θα μπούμε. Αυτό θα παίξουμε. Ξανά έπεσε ρε φίλε. Δεν το πιστεύω.
Συγγνώμη παιδιά, αλλά... Αχ, το κεφάλι μου ρε φίλε. Έχει πέσει ήδη 2 φορές το κινητό. Μην πέσει και παραπάνω. Πάμε. Πάει θα πέσει. Όχι. Confirmation. Αυτό φυσικά και το τέταρτο. Εντάξει βρε, τον έχω, άχρηστος μάλλον θα είναι. Πάρ' το. Άρε. Σάμπολο χάμπολος. Όχι. Παπ. Ναι, δεν έπρεπε να το κάνω, αλλά... Όχι! Α, ναι, εντάξει. Δεν βάλα. Μας νοιάζει τώρα πως έβαλα. Ρε σκουμπιντόπερ. Το έβαλα φίλε. Πολύ τυχερός. Μην το ξαναβάλει γιατί θα νευρεί. Παίρνουμε εδώ. Ναι, άστο. Χειρότερος ο ίδιος δεν υπάρχει. Άστο από εδώ ρε. Τι χάνω βρε, άχρηστος που είμαι. Πάλι το ξανά έχασα. Καλύτερος σήμεγκο. Ξέρεις. 2-1 άχρηστε. Α, και έχω ήδη ένα αστεράκι όπως το παρατήρης. Δεξιά. Όχι, το έβαλα. Α, εντάξει. Το έβαλα. Όχι, να μη σε πάρει. Πάρ' το ρε άχρηστε. Ρούφα το. Κοίτα εδώ. Τι είναι αυτό βρε. Παιδιά δεν έκλασα από το γνωστό μου. Ρε φίλε γιατί. Α, εντάξει. Γιατί πρέπει να γίνει αυτό. Γιατί. Άσου τράκα. Όχι. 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 Μην το σκοτώσαμε. Είμαστε ο καλύτεροι. Πα. Όχι. Τι κάνεις εσύ με το... Πα! Χριστέ, χάνεις 2-1 από τον 9 gamer. Πα! Πώς πήγε έτσι σαν πορδίτσι. Τέλος πάντων. Πάμε για 3 γκολ. Πα! Έλα. Χωπ. Όχι. Όχι. Πολύ σβέλτα, το πήγα. Έλα. Ναι. Τα έσωσα 5, 4, 3, 2. Στον αέρα θα είμαι. Ναι. Η πλάτη μου. Η πλατάκι μου. Άντε, γιατί βαριέμαι. Όχι. Πάλι βαρέθηκα 2 μάτς, έπαιξα. Ωραία. Ωραία φίλε. Πάμε μήπως μπει πάλι. Αλλά χιλάμε εδώ, κάτσε λίγο πριν πω. Πάμε λίγο εδώ. Όχι.
Κοίτα παιδιά, πώς έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 παιχνίδια. Star Wars Frozen, το The Frozen 2. Και παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Αν πάρει πολλά likes έχουμε part 2. Και bye bye, κάντε subscribe.